καλημέρα στην πιο όμορφη παρέα. Έρχεται πλέον και ολοκληρώνεται το έγκλημα εδώ του Κορονίδη με όλα αυτά τα ωραία που μας έχει φέρει. Μαξιλάρες, μαξιλάρια 45x45, τα μακρόστανα που έχω δείξει και αυτά τα σχέδια τα καταπληκτικά. Ας δείχνω έτσι. Εδώ κορίτσια, για όσες με ρωτάτε, βλέπετε ότι σας βάζω σε όλα τα βιντεάκια να γράφετε από κάτω το ποσό που αντιστοιχεί σε κάθε ένα είδος που αναφέρω. Ωστόσο θα λέω και εδώ live τις τιμές. 38 η μαξιλάρα, 16 το μαξιλάρι το μακρόστενο και πάμε να δείξω τώρα. Τραπεζοκαρέ 1,35 επί 1,35 στα 38 ευρώ. Δώσε μου ένα λεπτό λίγο να τα ανοίξω. Κοιτάξτε εδώ τι καταπληκτικό χρώμα, σχέδιο. Πού θα το βάλεις και δεν θα μπορέσεις να το συνδυάσεις αυτό. Και ξέρετε, είναι από τα σχέδια τα οποία στρώνεις τον Πάσχα. Και ρωτώντας. Και ρωτώντα έχω εδώ, πολύ ωραία. Και ρωτώντα, για όσους με ρωτάνε για τις στρόγγυλες τραπεζαρίες. Είναι από τα σχέδια τα οποία το στρώνεις τώρα και ξεχνάς να το μαζέψεις. Τραβέρσα. Σε ό,τι σας δείχνω τώρα υπάρχουν όλα. Υπάρχει τραβέρσα μεγάλη που είναι καρέ, αυτή τραπεζοκαρέ, εδώ. τραπεζομάντιλα. Πες Νικό, πες. Τραπεζομάντιλα 1,80, 2,20, ρωτώντες, τα πάντα. Βλέπετε πώς ακούγεται ο ειδικός αυτά, έτσι, γιατί ο Νίκος τα ξέρει πολύ καλύτερα. 16 ευρώ λοιπόν έχει αυτή η τραβέρσα, η οποία είναι 40 επί 1,60. Μα χρώματα, Νίκο, χρώματα. Να δείξω λίγο και το από κάτω που έχω. Έτσι. Είναι να έχει στρωμένα και να αναπτερώνεται κατευθείαν το ηθικό σου. Κάτι ακόμη που θεωρώ ότι δεν πρέπει να το αφήσετε. Τεωράν, 3 γούνινα χαλάκια, 1, 2, 3, δείτε και τα χρώματα. Διάμετρο 1,20, τώρα στα 30 ευρώ. Ψωνίστε έξυπνα κορίτσια τώρα. Τα κορίτσια μου που με ρωτούσαν πότε θα έρθουν ξανά τα ωραία γουνάκια μας. Ήρθαν οι 2 αποχρώσεις που περιμένατε κορίτσια. Σας περιμένουμε. Κορίτσια, 2 τελευταία σετ της Μάντι με ειδικό που έρχεται και εφάπτεται, είπαμε, και δεν κουνιέται καθόλου το ριχτάρι μας. Ολοκληρωμένο σετ 3 τεμαχίων, έτσι, ας το διαχωρίσω λίγο. 3 κομμάτια από 108 ευρώ στα 60 ευρώ. Όποια προλάβει. Αυτό είναι γκρι σε αυτό το σχέδιο. Όπως επίσης έχω ακόμη ένα στην ίδια απόχρωση, διαφορετικό σχέδιο, κάτι σαν πέτρινο εδώ, ακριβώς όπως είναι η πέτρα που έχουμε στον τοίχο. Και εδώ 3 τεμάχια, αρχική 108, τώρα στα 60 ευρώ. Είχα δείξει κάποια στιγμή τα βαμβακοσατέν της Beauty, το set, πανωσέντονο, κατωσέντονο, 2 μαξιλαροθήκες. Τώρα έρχεται να προσθεθεί και αυτό το χρωματολόγιο σε μαξιλαροθήκες βαμβακοσατέν στα 12 ευρώ. Μπορείτε να κάνετε τέλειους συνδυασμούς. Πάλι το μάτι μου σε αυτό πάει. Έτοιμη να φύγω ήμουν και τι τσουπ ήρθε αυτό. Εντάξει, να σας πω κάτι. Εδώ θα υπάρχει μία ποικιλία σε χρώματα. Ποιότητα δεν το συζητώ. Γιατί είναι από αυτά τα χαλιά που σας είχα δείξει και πέρσι. Βέβαια αυτό δεν ήταν έτσι από κάτω, οπότε θεωρώ ότι είναι ακόμη καλύτερο. Χαλάκια τα οποία ειδικά αυτή η διάσταση μπαίνει και στο πλυντήριο. Πολύ εύκολα στο πλύσιμο,
Πολύ ευκολαστό να τα συνδυάσουμε και ειδικά αν έχουμε πάτωμα, ξύλινο δηλαδή, θεωρώ ότι δεν έχουμε κανένα θέμα να τα έχουμε όλο το χρόνο στρωμένα. Κοιτάξτε εδώ. Και εδώ θα έρθουν χρώματα, Διαστάσεις πολλές, πατάκια. σχέδια. Εντάξει. Και μην κλείνεις ακόμη, κάτι ακόμη θέλω να δείξω που μόλις ήρθε. Βάμβακο σατέν, σας είχα δείξει τα μονόχρωμα. Τώρα μου ήρθαν και πουά. Εντάξει, τι να πω. Πουά πανωσέντονο και εκατοσέντονο μονόχρωμο. Σε 8 χρώματα. Σε 8 χρώματα. Εντάξει, το χρώμα μου είναι το βεραμάν. Οπότε εγώ ενθουσιάστηκα με αυτό που ήρθε.